βλέπω έχει κοκκινήσει και είναι αυτό. Ναι, γράφει χρόνο. Ο Γιώργος και ο Άδωνης. Όχι ο Γεωργιάδης. Όχι. Ο Γιώργος. Λοιπόν, σήμερα το μενού έχει ρυθμική κολύμβηση. Και στάση για φρουτάλια. Ναι, εννοείται. Το Όχι. δεύτερο μολαράκι. Είναι ένα δεύτερο μολαράκι στάση για φρουτάλια. Στο τέλος, Ναι, και έχουμε και μέλι στο σακίδιο. Μέλι και καρύδια. Α, λοιπόν, νομίζω καλά πήγαμε. Τώρα να δούμε πώς θα γίνει το υποβρύχιο. Λοιπόν, παρακολουθεί. Μπορώ και τα κόβω τα βιντεάκια, τα εξεργάζω. Ναι, με αυτό το βίντεο δεν είναι και τίποτα. Της Microsoft, δεν έχει τίποτα. Κάποτε περνούσα ώρες. Λοιπόν, ασπρόμαυρα παιδάκια θα δείτε τι σημαίνει δελφίνι. Εντάξει, μπορεί να είναι λίγο φουσκωτό το δελφίνι, αλλά πάλι. Το βλέπετε το καράβι εκεί, το βλέπεις Μανώλη το καράβι. Θα κάνουμε μία κόντρα, δούμε ποιος θα πάει πιο γρήγορα, έτσι. Μύκονο, ναι εννοείται. Το τέρμα είναι Μύκονο. Και αυτό που βλέπετε εκεί είναι του Γιώργου. Ναι, είναι το μικρό του Γιώργου που έχει εκεί. Ναι, το πρωινό, μπράβο. Είναι ο Μπάτλερ εκεί πέρα που παρακολουθεί, βλέπει πως πάμε. Λοιπόν, τα λέμε, να δω τώρα πως θα κολυμπήσω με αυτό, για λίγο βέβαια. Θέλω να πάω λίγο έτσι να δούμε βραχάκια. Εν τω μεταξύ εγώ θα γίνω μπούζι, γιατί είναι. Τα λέμε.